Τι λέει? Τίποτα, κοιμάτω μαλά. Δεν γελάς ρε! Πέρε πέντες, έλα. Ρε κοίτα να σου πω, δεν χρειάζεται να βάλεις ύψος, αυτή τη μεγάλη ας πούμε, αυτή εδώ πέρα, φέρτε εδώ. Βασικά μας ενδιαφέρει να μην πατήσει μέσα. Ακριβώς, γι' αυτό σου λέω, να είναι μεγάλη επιφάνεια. Εντάξει, το έχεις τώρα άνετα. Κάτσε να βγάλουμε για τούτο εδώ. Το έχεις κυριλέ. Αυτό άμα βγάλεις εδώ. Τράβα. Είδες με το σπόξιμο τι είναι. Εντάξει, τώρα είσαι άνετος. Και να πληρωθούμε και από το Δήμο που κάναμε έργο. Έλα εδώ! Άντε μωρέ, στο κολοχώρι στην Ιταλία καλύτερα είναι. Πρέπει να κέλνε. Κολομαφιόζε. Κοιτάτε, ελάτε να βάλουμε καμιά πέτρα! Συνόντανε λίγο, αλλά είναι το μωρό πίτσο. Έτοιμος, εδώ πέρα θα πέσει τώρα μέσα εδώ. Έτσι. Και αυτή γυρνάται από την άλλη. Μπράβο. Το πίσω θα περάσει. Πολύ καλά, πολύ καλά. Το πίσω, αν περάσει το μπροστά, το πίσω. Μου κάνει Πάμε. χάρη. Πέρασε, έτσι Δεν θα σου περνάει. κόψει τη ρόδα. Και πάλι για να μην περάσει θα πάω πίσω. Να πάρω φόρα, λες σιγά. Κόφτο, όλο κόφτο. Όπα. Πάμε. Ίσια. Πάμε. Προσπάθεια δεύτερη. Πάμε. Δώσε. Πέσαμε μέσα. Όχι. Κόφτο. Εκεί πάμε. Κάτω. Πήγε. Πάμε. Και να του κατρακύλα και τώρα, Φίλε, πάμε να πέσουμε τον άλλο. Πολύ καλό ήταν. Τελευταία φορά, εγώ δεν ξέρω να πατάω. Γιατί, Δεν ξέρω να πατάω από τον δρόμο, δεν ξέρω να μπαίνω. Δεν ξέρω να μπαίνω. Έφυγε ο μαλάκα. Εγώ δεν... Πάμε, φύγουμε. Κοίτα πώς. Έφυγε. Ποιος μας βοήθησε ο άλλος. Ναι.